Πέρα, σήμερα θα παίξουμε Rainbow Friends. Το 1, το 2, άλλη φορά, τέλος πάντων. Ξεκινάμε. Μπαίνουμε εδώ πέρα, περιμένουμε 10 ώρες να μπουν όλοι. 1 hour later. Και ξεκινάμε. Πάμε. Εγώ είμαι εδώ. Ναι. Κάποιος γυρνάει την ταμπέλα. Ναι. Τι ωραία. Δεν βλέπεις κυριολεκτικά πως είναι η ρόδα μπροστά. Στο Luna Park δεν πάμε. Όχι. Καλά. Τρακάραμε. Τι τον σέρνει. Καλώς ήρθατε. Χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Ωραία. Και ένα κουτί. Λογικά για να κρυβόμαστε από τα τέρατα. Ωραία. Για να δούμε. Ελπίζω να μην μας βρούμε με την πρώτη. Είναι ο μπλε πρώτα, μετά ο πράσινος, μετά ο πορτοκαλί. Ας πούμε πως δεν έγινε ποτέ αυτό. Δεν γίνεται από την πρώτη φορά. Καλά, όχι, βασικά δεν είναι η πρώτη φορά που το παίζω. Το έχω παίξει 1000 φορές αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω τι φάση. Αλλά δεν γίνεται, μόλις μπήκα. Να το ο κύριος. Όχι, όχι, μην τον φας ρε φίλε. Καλά, τέλος πάντων. Τόσο καλά. Όχι, νομίζω πως εδώ πέρα θα μπει βασικά, οπότε να έρθω καλύτερα. Εδώ πέρα τι έχει. Έχει κανένα τέτοιο κύβο. Κατάλαβα, δεν έχει. Είμαστε 12/24. Ελπίζω να βρούμε κανένα, γιατί θέλω το βίντεο να βγει λίγο λιγότερα από 1/4, ας πούμε. Εγώ τώρα δεν κάνω τίποτα, απλώς κάνω βόλτες τώρα θα μου πείτε, αλλά λεπτομέρειες. Όχι φαγητό. Τέλος πάντων. Α, νικήσαμε. Ευχαριστώ. Για τον πράσινο ξέρουμε τι γίνεται. Είναι τυφλός να μας βλέπει, οπότε πρέπει να πάμε στην άκρη ώστε να μην μας ακουμπήσει και να μην κάνουμε θόρυβο, δηλαδή πάμε στην άκρη και σταματάμε. Χάσουμε μόνο ένα άτομο. Α, ναι. Να βγάλω το. Τέλος πάντων, τώρα εδώ είναι το κρεβάτι μου. Πριν πήγαμε την άλλη, τώρα θα πάω από εδώ. Και είμαι σίγουρη για το τι θα γίνει, οπότε κατευθείαν. Ωραία. Ο τρέντορ τι σημαίνει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Κάποια φυτά εδώ μέσα. Τι φας? Πολλές φωτογραφίες. Του μπλου. Του μπλε, τέλος πάντων. Εντάξει, μωρέ, βαριέσαι. Ωραία. Για να δούμε. Τα έχουν βρει δηλαδή όλα. Είμαι σίγουρη πως όλους τα έχουν βρει και απλώς τα κρατάνε πάνω τους. Αλλά τέλος πάντων. Το θέατρο εδώ πέρα. Θέλει να βγάλει το κουτί μόνο και μόνο για να πω πιο γρήγορα, φίλε. Αλλά δεν το βγάζει για αυτόν τον λόγο. Για αυτόν εδώ πέρα τον μπλε λόγο. Δεν με τρώγεστε! Στο τσακ. Α. Τι φάση, τέλος πάντων. Βρέθηκε. Και τον έφυγε. Τέλειο. Γιατί έχει βγει το 2. Γιατί στα 2 δεν μας εξηγούν τι είναι ακριβώς αυτά τα τέρατα. Δηλαδή, οκ, ξέρουμε πως είναι ένας τρελός επιστήμον. Ελπίζω να το έχετε παίξει όλο αυτό το παιχνίδι και να μην σας κάνω εγώ τα spoils. Αλλά τέλος πάντων. Yeah. Λοιπόν, τι άλλα παιδιά? Όλα καλά? Ακούω τον πράσινο και δεν κάνω τίποτα. Τώρα θέλετε να μου πείτε πως αυτό δεν το πήραν κάποιοι. Όλοι απ' την άλλη πήγαν και δεν το πήρε κανένας. Παιδιά, δεν μπορώ. Θα το μετανιώσω αυτό που κάνω, είμαι σίγουρη. Τι φάση! Ρε. Εγώ θα τα βρω όλα. Το άλλο από πού πάμε? Λάθος πήγα έτσι. Ωραία, πάμε στο θέατρο. Εγώ είχα 4, λείπει 1. Αυτό το 1 δεν νομίζω να είναι κάπου στη χώρα. Πιστεύω πως θα το έχουν βρει γενικώς. Και το έχουν πάνω το σίγουρα. Τι εννοείται βρέθηκε? Εδώ πέρα συχνά πιο πολύ τα τέρατα για έναν λόγο.
Αυτό εννοώ. Έλα. Βάλε κουτί, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Ποιος θα το βρει αυτό το ένα. Θα βάλεις κουτί. Τέλος πάντων. Έλα, πες μου εδώ, το έχεις, το έχεις. Το έχεις, το βλέπω, το βλέπω. Σίγουρα, το έχεις. Άντε όμως. Πράσινος, εκεί πέρα. Κοίτα που δεν το έχει, παιδιά. Πού είναι γενικώς. Θα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα να το κάνουμε speedrun. Μπράβο. 10 ώρες αργότερα. Στην 75. Ο πορτοκαλί. Στο πορτοκαλί απλώς. Δεν πατάς στις κίτρινες γραμμές. Στις πορτοκαλί βασικά, ναι. Μετά είναι ο μόβ νομίζω. Τέλος πάντων. Άντε πάλι. Ήταν που ήταν και βετεράνοι αυτοί. Πάω γύρω. Δεν μπορώ. Εδώ θα πάω. Σήμερα είναι η τελευταία νύχτα. Κάτι να φτιάξουμε το show θα είναι αλήθεια. Α, τώρα είναι ο μπλε. Είναι και ο μπλε, λέω, ο μόβ. Είναι και ο μόβ και ο πορτοκαλί. Ποχ. Τέλος πάντων. Άντε πάλι. Κουτί από τώρα. Κουτί από τώρα. Τον άκουσα νομίζω. Τον μπλε. Ο πράσινος. Πώς βρέθηκε! Πώς βρέθηκε! Παιδιά, δεν μπορώ. Το αρνητικό σε αυτό το παιχνίδι είναι πως με τα κουτιά πας υπερβολικά πολύ αργά. Πρέπει να βρούμε 14 λάμπες. Τι είναι αυτά, εδώ μεταξύ ποτέ δεν έχω καταλάβει, αλλά νομίζω λάμπες. A few minutes later. Εδώ πέρα έχει και ένα μαγαζάκι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, παίρνω μέσα στο μαγαζάκι και στη χειρότερα δεν ξαναβγαίνω. Να δείτε. Και γιατί είμαι γρουσούσα τώρα θα έρθει. Το μαγαζί μου εδώ πέρα. Yes, θα θέλετε να αγοράσετε κάτι, όχι καλά χρήμα. Ωραία. Εδώ πέρα δεν ξέρω τι φάση είναι στάβλη κυριολεκτικά. Μην αφήσετε τον μπλε να σας αγκαλιάσει. Ήρθε να πει ναι, κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα κοιμόντουσαν τα δέρατα όσο ήταν κατοικήσιμο αυτό το μέρος. Ήταν και ποτέ δεν ξέρουμε, δεν μας έχουν κάνει τίποτα. Εδώ πέρα δεν πρέπει να βαδίσουμε τα νερά. Μας φάει κανένα μοβ, κομματάκι. Ας πούμε, το οποίο δεν φαίνεται για έναν λόγο, αλλά τέλος πάντων. Από εδώ πέρα δεν εμφανίστηκε ο πράσινος. Τέλος πάντων. Σκάλα. Α, 9 στα 14. Μπράβο παιδιά, το έχετε. Τι να ακολουθήσει τα μπλε ελάγια, σαν πως έχω... κόλλησα. Σαν πως δεν έχω βρει και τίποτα. Α, ναι. Μια χαρά. Πάλι πολύ ωραίες εικόνες που δεν ξέρουμε ποιοι είναι. Μα πέρασε χαλαρά μέσα από τα νερά εδώ μεταξύ, δεν με άνοιξε και πολύ. Κατάλαβα, εδώ πέρα θα μείνουμε για πάντα. Είναι κανείς εκεί? Δεν νομίζω. Πας τώρα. Έλα φύγε. 1 hour later. Ωραία, έφυγε. Επιτέλους. Το είχα δώσει τόση ώρα, τέλεια. Πού αλλού έχει? Εδώ 20 λεπτά τραβάω, ήθελα να το κάνω και τέταρτο το τρομάρα μου. Το τι έχει, τίποτα. Κάτι ακούω, που δεν ξέρω τι είναι ακριβώς, αλλά τέλος πάντων. Πόσο καιρό έχω να μπω σε αυτό το παιχνίδι απλώς? Πολλές πόρτες. Επιτέλους! Επιτέλους! Και τώρα λογικά πρέπει να βρούμε μπαταρίες. Έλα. Τι
Τι είναι πολύ σκοτεινά να δούμε. Δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Τι επόμενη νύχτα. Εγώ θα μπω στο κρεβάτι μου. Θα ξαπλώσω. Και θα κοιμηθώ. Καλή νύχτα. Φαίνεται λες και θέλει να επιστρέψει με τη δύναμη την... Καταλάβατε, το φως πίσω. Να βρούμε απλώς μπαταρίες. Φακούς ρε παιδιά, δεν έχουμε. Α, έχουμε. Και πώς θα τους χρησιμοποιούμε. Έχουμε μείνει κυριολεκτικά μόνο 3 άτομα. Α, όχι, εντάξει, 4. Έχουμε φακούς. Ναι. Να τους βάλουμε γι' αυτό. Θέλει να βρούμε και μπαταρίες στα μάρα μας. Αχ. Πουθενά. Δεν τις βρίσκετε εσείς. Έλα. 4 άτομα. Εγώ παρετούμε, εσείς τα 3. Είστε 3. 3, 9, 3. 3 δεν κάνει. Πείτε πως κάνει 3 τώρα, δεν μοιάζει πως κάνει. Α, εδώ πέρα πλανόδησαν τα τέρατα. Λίγο κοντά δεν είναι, καλά καλά εγώ δεν χωράω εδώ. Όχι, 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 όχι. Φύγε, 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 ξούτ, ξούτ. Όχι, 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 μακριά και αγαπημένη. Ωραία, μπράβο. Δύο στα 9. Τι 2 στα 9. Άντε να τελειώνουμε επιτέλους. Εδώ πέρα μένει ο κυριούλης, ο Πορτογαλί. Είναι σε ένα πορτοκαλί μέρος, ο Πορτοκαλί, τι ωραίο. Α, 4 στα 9. Μπράβο παιδιά, το έχετε, το έχετε. Σας βοηθάω με το ναι, σας υποστηρίζω, δεν ξέρω. Τι εννοείς! Δεν γίνεται αυτό. Πάνω στη σκάλα. Πώς θα ανέβω. A few minutes later. Ωραία, επιτέλους βγήκε. Α, μπράβο παιδιά. Γιατί εγώ βοήθησα πιο γρήγορα από όλους. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Δηλαδή, άντε. Τέλος πάντων, θα λέω εγώ δεν κάνω. Κοιτάξτε, γύρισα τα φώτα. Ευχαριστώ που γυρίσατε την ενέργεια πίσω. Θα σας αφήσω όλους να φύγετε. Κάτι τέτοιο, νομίζω. Αλλά πρώτα, θα σας οργανώσουμε ένα αποχαιρετιστήριο πάρτι. Κάτι τέτοιο. Πάρτε κόλλησα. Απάρτε τέτοιο. Α, μετά το πάρτι θέλει, θα σας αφήσω όλους. Τυπώσω. Και τώρα πιστέψαμε. Α, κανένας δεν πέθανε. Μπράβο. Άντε, σου πάρουμε το εισιτήριο. Δεν έχουμε και πολλές επιλογές. Ας κοιμηθούμε. Ξημέρωσε, καλημέρα. Θα σας ετοιμάσουμε ένα αποχαιρετιστήριο κέικ. Όταν όλοι φάνε από το κέικ θα ανοίξει έξοδος. Κάτι τέτοιο. Πιστεύω. Ελπίζω. Νιώθω. Δεν έχουμε και κουθιά. Μια δουλειά έχετε. Μην σπάσετε τα μπαλόνια. Το λέει και εδώ. Είχε κάπου καπελάκια. Τώρα εκεί είναι αυτή, δεν ήταν ένας άλλος. Ωραία. Έλα, No. Άνοιξε. Έλα, νομίζω πρέπει να κάνουμε... Έλα. Έλα, γρήγορα. Δεν έχουμε όλη μέρα. Όχι, πάει. Το χάσαμε, αυτό ήταν. Όχι.
Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να παίξετε για το 2 ή κάποιο άλλο παιχνίδι που θέλετε να παίξουμε στα Roblox. Και γεια σας, τα λέμε.